και ξεκινούν τις πτήσεις. Συναψηλά κρατούν το τηλεχειριστήριο με προσοχή και προσφέρουν ένα μοναδικό θέαμα. Προσφέρει πολλές ώρες χαράς, διασκέδασης. Βέβαια πολλοί από αυτούς το έσκασαν ακόμη και από την δουλειά τους. Είναι το χόμπι τους, η μεγάλη τους αγάπη. Τι κάνετε, γεια σας. Πετάτε. Που και εγώ, έτσι για να χαλαρώνουμε. Ενοχλούμε. Όχι, κάθε άλλο, το ίσα ίσα. Εξάλλου είναι χόμπι που θέλει παρέα. Είστε ο μοναδικός που πετάτε με γραβάτα. Ναι, γιατί την κοπάρεις από τη δουλειά. Για να αποκτήσει κάποιος το δικό του αεροπλανάκι θα χρειαστεί 500 με 1000 ευρώ, ενώ για να καταφέρει να το απογειώσει θα πρέπει πρώτα να το δει πολλές φορές να πέφτει. Είναι αρκετά δύσκολος ο χειρισμός. Είναι πιο δύσκολο να μάθεις να χειρίζεις ένα αεροπλάνο από ότι ένα πραγματικό. Το παλιό αεροδρόμιο του Ελληνικού έχει γίνει μέρος συνάντησης για τους πιλότους. Είναι ωραία, είναι ο φόβος που έχεις, μη σπάσει, η προσγείωση. Γιατί η απογείωση είναι το πιο εύκολο. Η προσγείωση είναι το θεαματικό πλέον. Γιατί όλοι λέμε καλές προσγειώσεις και όχι καλές πτήσεις. Τα τηλεκατευθυνόμενα αεροπλάνα έχουν γίνει μόδα. Μικροί και μεγάλοι πιλοτάροντάς τα δεν πατούν στην γη, αλλά όπως λένε βλέπουν τον κόσμο από ψηλά. Πετάω, στα σύννεφα μπαίνω σαν να ζητάω.